της χρονιάς που άρχισε. 2006. 32-33-34. Εσύ έκανες καλή χρονιά. Έκανα. Άιντε, χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Ναι, η Μάλτα και η Κύπρος στο ευρώ. Ναι. Η Μάλτα και η Κύπρος στο ευρώ. Καλή χρονιά και χωρίς άγχος. Και Μάλτα και Κύπρος στο ευρώ. Έτσι όπως θα πει. Και Βαλγάρια Ευρωπαϊκή εδώ και ένα χρόνο. Έτσι όπως θα πει. Και Μαρίγκανο. Έτσι όπως θα πει το κεμάρια. Έτσι να μας βρει. Μπρόπος. Και εγώ προσωπικά θα σε γαμίσω και έξω να λέξω. Μια ιστορική στιγμή ο Τσίδρος θα βάλει κι άλλο κρασί. Κόψε κάτι. Κόψε. Πίνει. Τι έγινε. Ήταν το 2008. Τσίδα. Γεια σου ρε,